Άκλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι και εσείς απ' την ΕΟΚ μας τη μεγάλη. Αρακάσκου κύριε Βύθη, άρχισε το παραμύθι. Στήθη, μύθη, πλήθη, ζήθη, τέλειωσε το παραμύθι. Άνηθος πανάκι ρύζει και το καρναβάλι αρχίζει. Αμόνι, πριώνει και κασώνει, γιατί το καρναβάλι τελειώνει. Ακούσατε, ακούσατε. Προσοχή, προσοχή. Μουσακάς, βρακιά, βοήθεια, κάτι γίνεται στα αλήθεια. Όλα εσείς τα κουτορνίθια πρέπει να αλλάξετε συνήθεια. Άλλος τελάλης κακαρίζει και το καρναβάλι εμποδίζει. Πείτε το και στο βριώνει, να ακουστεί στην Ερμιόνη, πως το καρναβάλι τελειώνει. Και ο κόλος σου τεντώνει. Ποιος τολμά να με μειώνει? Είμαι αυτός που δεν κολώνει, να σου ρίξει και αφιώνει. Πέστε του με ξαγριώνει και μετά θα μετανιώνει. Όλοι εδώ σε αυτή την πόλη ζουν για τη γιορτή βρε τσόλι. Μα τι κακό κι αυτό. Μόλις δουν γιορτή και σχόλοι, μιλάνε όλοι, μιλάνε και κόλλοι. Α, μάλλον θα εμπλέχτηκες, δεν σε παρεξηγώ. Καθόλου δεν εμπλέχτηκα, σε διαβεβαιώ. Μήπως μόνο να ήξερα τι γίνεται κι εγώ. Ανόητο μου φαίνεται, καθώς και περιττό, για λόγους όμως τυπικούς σου το επεξηγώ. Ωραία. Νόμος! Νόμος? Ναι, νόμος. Ήρθε επιτέλους το τέλος του καρναβαλιού. Το τέλος? Αχ, έλα τώρα, πάρε θάρρος και μη με κοιτάς σαν σπάρος. Πώς να αντέξω τέτοιο βάρος, σαν να γκρεμίζεται ο φάρος. Πες μου μόνο με γεμήθεια, τι τους έφταξες στα αλήθεια? Έχω μια καλή προμήθεια. Όχι. Άκου εκεί τι έφταξε. Τι? Δεν είναι ηθικών. Παρδόν. Αναφανδόν, νέοι καιροί, νέα πράγματα, νέα δεδομένα. Απεφασίστη πως ό,τι είναι νόμιμο πρέπει να είναι και ηθικών. Και λοιπόν? Τι και λοιπόν, μανούλα μου? Καρναβάλια και ηθική γίνεται, δεν γίνεται, γι' αυτό και δεν εγκρίνεται. Τέλος. Ιδού και η σχετική ανακοίνωση. Ελληνίδα, Έλληνα. Ήρθε για ακόμα μια φορά η ώρα να αποδείξεις πόσο πολύ αγαπάς τη χώρα σου. Μια χώρα που βρίσκεται σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, που το μόνο που μπορεί να τη σώσει πλέον είναι η ηθική της. Δεν γίνεται λοιπόν όταν η πατρίδα αιμορραγεί σε αυτή την πόλη να συνεχίσει να γίνεται καρναβάλι. Ελληνίδα, Έλληνα. Είμαι στη δυσάρεστη ή μάλλον στην ευχάριστη θέση να σου ανακοινώσω ότι οι απόκριες καταργούνται δια νόμου. Πάρτι, βουρμπούλια, παιδικά μπάλι μασκέ απαγορεύονται παντού, ακόμα και σε ιδιωτικά σπίτια. Επίσης, απαγορεύεται η διοργάνωση παρελάσεων, κρυμμένου θησαυρού και όποιου άλλου τέτοιου είδους σχετικής εκδήλωσης. Απαγορεύεται η κυκλοφορία μπούλας, μασκαράδων, μαύρων ντόμινων και οποιοδήποτε φέρει μάσκα ή στολή. Τέλος, απαγορεύονται διαρροπάλου τα ρόπαλα, ο χαρτοπόλεμος, οι σερπαντίνες, οι πιερώτοι, οι κολομπίνες, οι γάμοι της Γιαννούλας, τα κομιτάτα, τα πληρώματα, οι κοκκινοσκουφίτσες στο δάσος, το baby rally, το καρναβάλι των μικρών, το καρναβάλι των παλιών, το καρναβάλι των τεκνών, ακόμα και το καρναβάλι των ζώων σε βιβλία. Ευχαριστούμε πολύ και ευχόμαστε σε όλους καλή Σαρακοστή. Αυτό είναι, το κατάλαβες? Νόμος και ηθική. Ό,τι είναι νόμιμο πρέπει να είναι και ηθικό. Μα αν είναι έτσι, τότε μία κι εγώ απάντηση πρέπει να πω εδώ. Για να μην πιάσει και πολύ αυτό το θεατρικό. Στην πόλη αυτή των Αχαιών που ήρθες μέχρι εδώ, το νόμο για να φέρεις τον αντακαρναβαλικό, μία συγγνώμη εύχεται προκαταβολικά και παίρνει φόρα μια και δυο και ευθύς σας απαντά. Σε όλους εσάς που ανήθικοι λέτε την αποκριά. Να δω τι λέω. Αν ότι είναι νόμιμο είναι και ηθικό, βάζω και εγώ τη μάσκα μου και σου αντιδικό. Άκου, πάλι το ξέχασα. Σαμαράτες, Βενιζέλοι κι όλοι οι ξεφτυλισμένοι, μάθετε πως όλους εδώ εμείς σας έχουμε χεσμένοι. Αν εσείς βγάλετε τη μάσκα της ηθικής, τότε κοστούμια μασκαρά δεν θα φοράμε εμείς. Και όταν αποφασίσετε να διώξετε το χάλι, τότε θα σταματήσουμε κι εμείς το καρναβάλι. Νόμος για μας θα είναι η χαρά που εσείς μας τη στερείτε και μέσα στην αποκριά να έρθετε να μας βρείτε. Μη μας ζητήσετε όμως μια θέση στο πατάρι, εκεί που οι επίσημοι κάθονται με καμάρι, γιατί αν ότι είναι νόμιμο είναι και ηθικό, αντί για θέση θα έχετε τα κομφετί μας τα δυο. Ακούσατε, ακούσατε, ηθική μα και οι άλλοι, νόμος για μας θα είναι η χαρά. Καλά!